Θέλω να σας πω, παιδιά, για τα μηνύματα που λέτε, σβήνω μηνύματα κτλ. Αυτό είναι ένα πρόβλημα το οποίο δημιουργείται από το σύστημα. Θέλω να σας πω, πριν πείτε οτιδήποτε για τα μηνύματα, να κάνετε τις εξής ενέργειες, γιατί δεν σβήνονται τα μηνύματα, είναι εκεί, απλά εσείς δεν τα βλέπετε. Για να δείτε τα μηνύματα θα πρέπει να πατήσετε ακριβώς πάνω από τα σχόλια, κάντε κλικ στο ταξινόμηση κατά. Πάτε στο βίντεο δηλαδή που γράψατε ένα σχόλιο και δεν το βλέπετε και νομίζετε ότι το έχω σβήσει εγώ. Ακριβώς πάνω στα σχόλια, εκεί που είναι τα σχόλια, ακριβώς από πάνω έχει ένα που λέγεται ταξινόμηση κατά. Κάνεις κλικ σε αυτό. Δεύτερον, πατάς το πιο πρόσφατα, σου βγάλει δύο επιλογές. Πατάς το πιο πρόσφατα, επιλογή κλικ στο πιο πρόσφατα, σκρολάρεις κάτω γιατί τα βγάζει με τη σειρά μετά και θα δεις το σχόλιο σου. Αν δεν είναι εκεί το σχόλιο σου, το έχει κρατήσει το σύστημα για λόγους τους οποίους ούτε εγώ δεν τους γνωρίζω. Ή έχεις βάλει link μέσα, link τι είναι, να πάει σε ένα άλλο βίντεο και το έχει κρατήσει το σύστημα, ή ήταν κάτι το οποίο δεν μπορούσα εγώ να μην το σβήσω. Και τι σημαίνει αυτό? Δηλαδή, ας υποθέσουμε ότι εγώ πάω στη Μάγδα. Μάγδα, τι κάνεις? Εντάξει, φύγε. Και κάποιος λέει για τη Μάγδα κάτι. Πρέπει να το σβήσω. Γιατί δεν θέλω να πει κάποιος για τον καλεσμένο μου. Αυτά τα σβήνω. Προσβάλλει τον καλεσμένο μου. Επίσης θα σβήσω άμα πει κάποιος ότι άντε βλάκα και τέτοια, θα το σβήσω. Οτιδήποτε άλλο δεν το σβήνω. Παράδειγμα, μπορεί να πει ο άλλος, για παράδειγμα, ο Ζαμπέτας είναι ακριβώς. Παράδειγμα σου λέω τώρα. Έγραψε κάποιος, ο Ζαμπέτας είναι ακριβώς. Αυτό το τροχόσπιτο που έχει 18.000 το βρίσκει στη Γερμανία με 11. Αυτό το σβήνω. Αυτός μπορεί να είδε παράδειγμα ένα ίδιο με 11 το οποίο να ήταν σάπιο μέσα. Δεν σημαίνει ότι είχε 11. Εγώ αυτό πρέπει να το σβήσω, γιατί ο άλλος, ο καλεσμένος μου που είναι στο βίντεο, φαίνεται ακριβώς, ενώ δεν είναι. Καταλάβατε τώρα τι γίνεται? Τέτοιο είδους σχόλια τα σβήνω. Οτιδήποτε άλλο είδους σχόλιο δεν το σβήνω. Να το ξέρετε αυτό, γιατί τώρα τελευταία, εδώ και 10 μέρες δεν ξέρω τι γίνεται με το σύστημα. Καλά, ρε, σβήνεις τα σχόλια, δεν τρέπεσαι λίγο? Καταρχήν, μην βιάζεσαι να χαρακτηρίσεις κάποιον. Ποια σχόλια έσβησα, ποιο, πού, πότε? Αν το έσβησα, με έβριζες. Για τον καλεσμένο μου, εγώ θα πρέπει ή να τον απαντήσω, να πω σε παρακαλώ πάρα πολύ, είναι καλεσμένος μου εδώ πέρα, μην τον επιτίθεσαι. Εσύ μπορεί να έχεις κάποιο όφελος να τον επιτεθείς ή οτιδήποτε. Μην έρχεσαι σε μένα εδώ πέρα. Δεν σε φταίω εγώ, αλλά για να μην κάθομαι και κάνω διάλογο, είπες. Εγώ έχω δουλειές. Δεν μπορώ να κάτσω να κάνω διάλογο, γιατί δεν είσαι ένας. Εσύ που με βλέπεις τώρα είσαι ένας και εγώ είμαι ένας. Εμείς μπορούμε να κάνουμε διάλογο, αλλά φαντάσου τώρα να είσαι εσύ και 1000 και να γράψω. Καλοπροαίρετα, δεν λέω τώρα να κάνω διάλογο κάτι με κόντρα. Να μου πει ο άλλος, φίλε, πόσο κάνει το EcoFlow? Να πω παράδειγμα 10 ευρώ. Παράδειγμα σου λέω τώρα. Μήπως μπαίνει και καλώδιο έτσι για να μπαίνει τέτοιο? Θα τον απαντήσω εγώ. Και μετά, άμα το κάνω αυτό, θα έχει ένα σκασμό άλλα σχόλια που θα πούν οι άλλοι, αυτόν γιατί δεν απάντησε και εμένα δεν με απάντησε. Το πρέπει μετά να απαντήσω σε όλους. Αν εγώ τώρα απαντάω σε όλους, είπες, ρώτησα. Δηλαδή, μία ερώτηση μπορείς να πατήσεις στο AI, να το ρωτήσεις, ή να ρωτήσεις εκεί στο βίντεο, παιδιά, ξέρει κανένας πόσο κάνει αυτό, και να σε απαντήσει κάποιος άλλος. Δεν είναι δηλαδή διαχειρίσιμο να απαντάω. Αν ήταν, εννοείται πως θα απαντούσα. Και σε ένα βίντεο που βλέπεις εσύ, μπορεί να δεις ένα βίντεο να έχει 1000 views και 5 σχόλια. Και σου λέει άλλος, δεν είναι διαχειρίσιμο. Επειδή βλέπεις αυτό το βίντεο, δεν σημαίνει ότι εγώ δεν έχω και άλλα βίντεο. Εγώ έχω 10.000 βίντεο. Κάνω το YouTube από εδώ και πόσα χρόνια, Μάγδα? 10 χρόνια. Έχω χιλιάδες βίντεο. Φαντάσου τώρα, όποιος γράφει να περιμένει να απαντήσω. Δηλαδή, ένα βίντεο που έχει κάνει πριν ένα χρόνο ή πριν. Εγώ πολλές φορές δεν προλαβαίνω να τα διαβάσω και το σύστημα δεν μου το εμφανίζει και εμένα όλα. Αυτό είναι αλήθεια, δεν το εμφανίζει. Ναι. Ούτε μέσα στο πρόγραμμα που μπαίνουμε εμείς, όχι μόνο στην πλατφόρμα. Στο πρόγραμμα που μπαίνω εγώ και τα έχει από όλα τα βίντεο, δεν μου τα εμφανίζει όλα. Δεν ξέρω για ποιο λόγο το κάνει. Είναι κάποια βλάβη στο σύστημα, κάποιο μπέρδεμα, δεν θέλει το σύστημα να τα βλέπω εγώ όλα. Δεν ξέρω τι γίνεται. Πάντως αυτό το βίντεο το κάνω τώρα ως αφορμή από κάποιο σχόλιο που διάβασα σχόλια ότι μη σβήνεις τα σχόλια. Μετά από 4-5 ώρες διαβάζω άλλον, καλά ρε, σβήνεις τα σχόλια. Και τώρα διαβάζω ένα, έσβησε το σχόλιο μου, είπα να προσέξεις τα volt των πάνελ, δεν πας καλά, μα καθόλου καλά. Μου αρέσει που το παίζεις και κομπλεξάριστος, ντροπή σου. Δηλαδή, εγώ τώρα αυτό γιατί το διαβάζω? Καταλαβαίνεις τώρα τι γίνεται?
Κάθομαι και ξαφνικά διαβάζω αυτό. Ποια watt, ποιο έσβησα, ποια πάνελ, για ποιο λόγο να το σβήσω. Κάποιος είπε να προσέξεις τα volt των πάνελ. Και εγώ πήγα και το έσβησα αυτό. Για ποιο λόγο. Και για ποιο λόγο εγώ τώρα δέχομαι επίθεση. Και έχω κάνει αυτό το βίντεο για να κάθε φορά που κάποιος θα λέει για το τέτοιο να το καρφιτσώνω εκεί πέρα. Και αυτό κανονικά παράδειγμα που λέει έσβησε στο σχόλιο μου. Λοιπόν, κοίτα να δεις τώρα, hate, ξαφνικά να το βλέπεις αυτό. Έσβησε στο σχόλιο μου που σου είπα να προσέξεις τα volt από τα πάνελ. Δεν πας καλά, μα καθόλου καλά. Μου αρέσει που το παίζει και ο κομπλεξάριστος. Ντροπή σου. Αυτό είναι σαν να έχεις ένα μαγαζί, πας, ανοίγεις το πρωί το μαγαζί και σου λέει ο άλλος, με κυνήγησες πριν μία ώρα, ντροπή σου. Ήρθα εδώ και λες, εγώ τώρα ξύπνησα, τώρα ήρθα εδώ πέρα. Ποιος είσαι, πότε ήρθες. Πριν μία ώρα ήρθα, δηλαδή εγώ δεν ξέρω αυτό που λέει. Δεν το ξέρω, δηλαδή τα πάνελ, volt, νομίζεις προλαβαίνω να τα διαβάσω και όλα. Τα διαβάζω γρήγορα, προσέχω να δω, μην τυχόν κάτι πρέπει να βγει. Δεν πρέπει να είναι εκεί και σας είπα τι δεν πρέπει να είναι εκεί. Δεν πρέπει να είναι εκεί, ειδικά ο καλεσμένος μου ή όταν κάποιος παράδειγμα αυτό το ντροπή σου, το παίζει κομπλεξάρι σου, αυτό θα το σβήνα. Αλλά με αφορμή αυτό το κρατάω και κάνω βίντεο για να ξέρετε ότι πολλές φορές όταν γράφεις ένα σχόλιο, αυτό το βάζει με σειρά. Το πιο δημοφιλής πρώτα και μετά δεν τα βάζει με τη σειρά και βγάζει μερικά και τα άλλα δεν τα βάζει καθόλου. Δεν ξέρω γιατί το κάνει αυτό. Και μπαίνει ο άλλος μέσα, αυτό είναι ήδη πατημένο πάνω και αν δεν πατήσεις πρώτα τα πιο πρόσφατα, δεν πρόκειται να δεις το σχόλιο σου και νομίζει ο άλλος ότι το έχω σβήσει εγώ. Και δέχομαι επίδεση μετά. Σκέφτηκα πολλές φορές να βγάλω τα σχόλια, να τα βγάλω, να μην έχω καθόλου σχόλια. Για δύο λόγους πιο πολύ. Όχι γιατί άμα με βρει κάποιος, το σβήνω. Το βίντεο που κάνω είναι αυτά, ρε φίλε. Δεν με κόβει το μυαλό για καλύτερα. Αυτά είναι που βλέπεις. Την ώρα που γράφει κάποιος, εγώ δεν ξέρω για ποιος είναι. Δεν πρώτα αφήσω, άμα είναι περίεργο, για το EcoFlow Delta 3 Power Station που μιλάω την πήρα, λέω πόσες φορές μπορεί να φορτίσει, αν δουλεύει το πιστολάκι, αν δουλεύει. Για ποιο λόγο πρέπει να εκεί σε αυτό το βίντεο να έχω αναταράξεις με κόσμο. Καταλάβετε τι γίνεται. Άρα τα σχόλια, ναι, τα σβήνω, αυτά που πρέπει να σβηστούν και αν έχεις ένα μαγαζί και ανοίξεις την πόρτα και περνάει ο άλλος απ' έξω και σου λέει «Ωρα βλάκα!» Φωνάζει έτσι. Θα βγεις έξω και θα του πεις «Α, είμαστε από εδώ πέρα». Κατάλαβες. Ειδικά όταν κοιτάς τη δουλειά σου, αυτά με τα σχόλια. Θέλω να σκεφτείτε λίγο και τον άλλον. Ένας με κάνει μια ερώτηση. Πόσο έχει αυτό το πράγμα στη Γερμανία? Δεν απαντάω εγώ. Μετά από λίγο σε ρώτησε ένα πράγμα. Δεν με απάντησε. Πάλι δεν απαντάω. Μετά από λίγο πώς την είδες? Πάλι δεν απαντάω. αυτός τώρα είπα για μπλοκάρισμα. Καλά ρε ηλίθιε μετά. Την έχετε δει όλοι οι περσόνες και τέτοια. Μπλοκάρισμα μετά. Hide user. Άρα μάστε από εδώ πέρα. Φαντάσου τώρα αυτό που είπα και στην αρχή. Φαντάσου τώρα να λέει όλες πόσο είναι. Αυτό κάνει τόσο. Ναι, πόσο είναι. Εκείνο κάνει έτσι. Ναι, αυτό είναι τόσα κιλά. Δεν μπορώ. Πάτε να δεις άλλο βίντεο ή γκουγκλάρισέ το ή κάνω ό,τι θες. Κάνω βίντεο, δεν κάνω διάλογο, παιδιά. Δεν γίνεται τεχνικά. Όχι ότι δεν κάνω διάλογο. Εγώ δεν θέλω. Δεν γίνεται τεχνικά. Δεν είναι διαχειρίσιμο.